Αγαπητέ κύριε Πρόεδρε, αξιότιμα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του Συνδέσμου, εκ μέρους του Πρόεδρου μας, του κ. Ανδρουλάκη και του ΠΑΣΟΚ, θέλω να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση να παραβρεθούμε σήμερα εδώ, να χαιρετήσουμε τις εργασίες της Γενικής σας Συνέλευσης και να τοποθετηθούμε πάνω στα σοβαρά θέματα που φύγετε. Κύριε Πρόεδρε της ΓΕΣΕΒΕ, συγχαρητήρια για την πρόσφατη θριαμβευτική επανεκλογή σας. Κύριε Χατζηθεοδοσίου, Πρόεδρο του Επιμελητηρίου. Κύριε Αντιδήμαρχε, κύριε Καρύδη, δεν ξέρω αν είσαστε ακόμη εδώ. Κυρία Αναπληρώτρια Περιφερειάρχης. Κύριοι επίτιμοι Πρόεδροι και ειδικά κύριε Γιαννίδη, συγχωρέστε μου την εξαίρεση, αλλά με τον κύριο Γιαννίδη καταγόμαστε από το ίδιο μικρό νησάκι, την Ίσυρο, και οφείλω την αναφορά γιατί είναι από τους μεγάλους ευεργέτες του νησιού μας. Είμαι εδώ με την ιδιότητα του βουλευτή του ΠΑΣΟΚ που έχει την ευθύνη της ανάπτυξης στο Εθνικό Κοινοβούλιο. Είμαι δηλαδή το ΜΕΑΡΚης Ανάπτυξης και θα επιδιώξω να προσεγγίσω, αγαπητοί φίλοι, τα θέματα της βιομηχανίας και της μεταποίησης, εκτιμώντας ότι προϋποθέτει αυτό μια σαφή, ξεκάθαρη αναφορά στο παραγωγικό μοντέλο που διέπει την ανάπτυξη της χώρας μας. Δυστυχώς, η εκτίμηση μου είναι ότι η έλλειψη παραγωγικού μοντέλου καθιστά την αναφορά στην οποία αναφέρθηκα αρκετά σύνθετη υπόθεση. Για να απλουστεύσω ωστόσο τα πράγματα, οφείλω να δηλώσω εξ αρχής ότι το ζητούμενο δεν είναι, όπως ενδεχομένως ισχυρίζονται πολλοί, η αλλαγή του παραγωγικού μοντέλου. Το ζητούμενο είναι η δημιουργία παραγωγικού μοντέλου, γιατί δεν αλλάζεις κάτι που δεν υπάρχει. Η δομή, η κατεύθυνση και η στρατηγική ενός τέτοιου μοντέλου για τη χώρα και εν τέλει η δημιουργία του αποτελεί βασική προϋπόθεση για την ανάπτυξή μας. Οφείλουμε ταυτοχρόνως να αποφασίσουμε σε ποια κατεύθυνση θέλουμε να οδηγήσουμε την οικονομία και την ανάπτυξη. Αν όσα προανέφερα δημιουργούν μια αίσθηση ή εντύπωση μηδενισμού, θα σας καλούσα να αναρωτηθείτε αν το χωρίς όρια real estate, αναφέρθηκε και ο κύριος Θεοδωρόπουλος, μπορεί να αποτελεί παραγωγικό θεμέλιο για τη χώρα. Αν η χωρίς ένα εθνικό στρατηγικό σχέδιο για τον τουρισμό, τουριστική ανάπτυξη, μπορεί να αποτελεί παραγωγική βάση για τη χώρα. Αν ο τρόπος που έχουν διανεμηθεί μέχρι σήμερα οι πόροι του Ταμείου Ανάκαμψης βοηθάνε σε μια στρατηγική για να χτίσουμε υγιείς παραγωγικές βάσεις για τη χώρα. Κυρίες και κύριοι, οι αριθμοί πολλές φορές είναι απολύτως δηλωτικοί της κατάστασης. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα θα αναφέρω. Το 2013 η μεταποίηση αποτελούσε το 7,8% του ΑΕΠ στη χώρα μας. Το 2023, 10 χρόνια μετά, η μεταποίηση έφτασε στο 8,7% του ΑΕΠ της χώρας μας. Δεν το λες και πρόοδο εξαιρετική νομίζω. Το 8,7% είναι πολύ χαμηλότερο από τον μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και βέβαια δεν θα το συγκρίνω καν με τη Γερμανία, όπου η μεταποίηση ανέρχεται σε 18% του ΑΕΠ. Αγαπητοί φίλοι, τα προβλήματα για την ανάπτυξη της μεταποίησης είναι δυστυχώς πολλά και τα γνωρίζετε εσείς πολύ καλύτερα από τον καθένα. Θα αναφερθώ ωστόσο σε ορισμένες παθογένειες. Παθογένειες που θα έπρεπε να έχουν μειωθεί αν πραγματικά τα τελευταία χρόνια είχαμε κάνει διαρθρωτικές παρεμβάσεις και μεταρρυθμίσεις όσο οφείλαμε. Καταρχάς, ένα σταθερό νομικό πλαίσιο. Παραμένει ζητούμενο. Η ταχεία απονομή της δικαιοσύνης, αναφέρθηκε ο κ. Θεοδωρόπουλος. Η ασφάλεια δικαίου. Είμαι βέβαιος ότι αυτά τα θέματα ταλανίζουν τον καθένα. Καθένας έχει υποστεί συνέπειες από αυτό το σύστημα. Δεν είναι τυχαίο ότι όλοι οι οίκοι αξιολόγησης, ακόμα και αυτοί που μας δώσανε την βαθμίδα, στις παρατηρήσεις τους όλοι συνολικώς,
αναφέρουν ως συνεχιζόμενο πρόβλημα στην πατρίδα μας την αργή απονομή, την μεγάλη καθυστέρηση απονομής της δικαιοσύνης και βεβαίως την έλλειψη ενός σταθερού φορολογικού συστήματος. Περαιτέρω, η διαρκής αποτυχία των αναπτυξιακών νόμων τα τελευταία χρόνια, η έλλειψη προσανατολισμού για την αναπτυξιακή πορεία της χώρας, παραμένουν ζητούμενα δυστυχώς, καθότι το ισοζύγιο πληρωμών δεν περιποιεί χαρά και υπερηφάνεια σε όσους το παρακολουθούμε. Στον ισχύοντα αναπτυξιακό νόμο, αγαπητοί κύριοι συνάδελφοι, εσείς δεν ήσασταν στο Υπουργείο βέβαια, υπάρχουν 14 καθεστώτα στον ισχύοντα αναπτυξιακό νόμο. Είναι ενδεικτικό ότι από τα 14 αυτά καθεστώτα, στο νόμο 4887 του 2022, έχουν ενεργοποιηθεί μόλις 4, 3 χρόνια τώρα. Και από αυτά τα 4, μόνο στο 1 έχουν γίνει πληρωμές, στον τουρισμό. Η εικόνα μιας κλειστής οικονομίας με ολιγοπόλια και καρτέλ, και δεν τα λέμε εμείς, αλλά η έκθεση του διοικητή της Τραπέζης της Ελλάδος που είχε αναφερθεί επανειλημμένως στα ολιγοπόλια, μια κατάσταση όπου λίγοι παίκτες στην αγορά έχουν προνομιακές σχέσεις με την εκάστοτε εξουσία, και λέω με την εκάστοτε, μονοπολούν δημόσια έργα, προμήθειες, ευρωπαϊκές και εθνικές χρηματοδοτήσεις για την ανάπτυξη, το εμπόριο, την ενέργεια, τις επικοινωνίες και τις μεταφορές. Όλα αυτά δημιουργούν ένα επιπρόσθετο κόστος στον καθένα από εσάς που θέλει να επιχειρήσει, που θέλει να προσφέρει, που θέλει να δημιουργήσει. Δημιουργούν όμως και κόστος στην εμπιστοσύνη των ξένων επενδυτών, αλλά και των εθνικών μεγάλων επενδυτών που θα μπορούσαν να έχουν επενδύσει. Διότι κανείς δεν θα επενδύσει εκεί που η αγορά είναι κλειστή και, συγχωρέστε μου την έκφραση, κάποιες φορές καρτελοποιημένη. Στο ΠΑΣΟΚ, αγαπητές και αγαπητοί κύριοι, στόχος μας είναι η δημιουργία ενός παραγωγικού μοντέλου που θα καταστήσει ανταγωνιστική τη χώρα, θα καταστήσει ανταγωνιστικούς τον καθένα από εσάς και θα διασφαλίσει την αύξηση των εξαγωγών, έτσι ώστε να μην αποτελεί το μέγα ζητούμενο πώς θα φέρουμε σε μια ισορροπία το ισοζύγιο της χώρας. Σε μια τέτοια κατεύθυνση είναι βέβαιο ότι δεν μπορούν να μην υπάρχουν σοβαρά κίνητρα για τον εξυγχρονισμό του μηχανολογικού εξοπλισμού, για παράδειγμα, που είναι ένα τεράστιο ζήτημα. Και το ξέρετε εσείς πολύ καλύτερα από οποιονδήποτε άλλο, ότι όταν έχετε έναν παλαιωμένο μηχανολογικό εξοπλισμό, δεν μπορείτε να ανταγωνιστείτε διεθνώς τον ανταγωνιστή σας από οποιαδήποτε άλλη χώρα. Δεν μπορεί η καταβολή των όποιων ενισχύσεων που επιδιώκετε, προσπαθείτε να μπείτε σε ένα αναπτυξιακό νόμο, να πάρετε μια ενίσχυση. Τελικά αυτή η ενίσχυση έρχεται 2 και 3 χρόνια μετά από όταν την περιμένατε. Και χάνετε το τρένο, και το ξέρετε ότι χάνετε το τρένο της δύναμης που χρειαζόσασταν για να είσαστε ανταγωνιστικοί. Δεν μπορεί η πολιτεία να μην στέκεται δίπλα σας για να τα αντιμετωπίσετε όλα αυτά. Το ενεργειακό κόστος αναφέρθηκε ο κύριος Θοδωρόπουλος. Εμείς από την πλευρά του ΠΑΣΟΚ δεσμευόμαστε μέσα από έναν διαρκή διάλογο μαζί σας να στηρίξουμε κάθε προσπάθεια ώστε επιτέλους η χώρα να αποκτήσει ένα παραγωγικό μοντέλο, το όποιο παραγωγικό μοντέλο, μπορεί κάποιος να διαφωνεί, αλλά να έχουμε ένα προσανατολισμό, να ξέρουμε τι θέλουμε να κάνουμε. Πατάτες θέλουμε να παράξουμε, μηχανήματα, χάλιβα, τι θέλουμε να κάνουμε σε ό,τι αφορά τις εξαγωγές. Τι θέλουμε, πού θέλουμε να φτάσει ο τουρισμός μας. Όλα αυτά είναι ζητήματα που αν ήταν ο καθένας στο σπίτι του τα φροντίζει. Είναι καιρός και στην πατρίδα μας που είναι το μεγάλο μας σπίτι να τα φροντίσουμε όλα αυτά. Εμείς λοιπόν από τη μεριά του ΠΑΣΟΚ δεσμευόμαστε ότι θα είμαστε δίπλα σας σε ένα διαρκή διάλογο, θα βάλουμε πλάτες όπου χρειαστεί, θα ψηφίζουμε οποιαδήποτε νομοσχέδια έρχονται στη Βουλή, εφόσον εμείς κρίνουμε ότι είναι σε μια θετική κατεύθυνση, και βέβαια με τον αναπτυξιακό νόμο που ολοκληρώθηκε στις 2 Μαΐου η διαβούλευση
μελετάμε να δούμε και είναι προφανές ότι θα είμαστε θετικοί σε πολλά από τα άρθρα, όμως για μας η ανάπτυξη, επαναλαμβάνω, είναι μια διαδικασία που θέλει μελέτη, διάλογο, απόφαση, έτσι ώστε αυτός ο τόπος επιτέλους κάποτε να σταθεί στα πόδια του και να προχωρήσει. Ευχαριστώ πολύ που μ' ακούσατε.